πρέπει να ξέρεις ότι ενώ διεξάγονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες, ταυτόχρονα είχαμε και τους Μεσογειακούς Αγώνες Ναυαγοσωστών. Εγώ δεν ήξερα καν ότι γίνονται αγώνες ναυαγοσωστών. Ούτε εγώ, έκατσα και το διαβάσαμε τα σκονάκια. Και θα μας πει περισσότερα γι' αυτό ο κύριος Στάθης Αβραμίδης, πρόεδρος της ΕΑΝΕ, Ένωσης Αθλητικής Ναυαγοσωστικής Ελλάδος. Καλή σας ημέρα και συγχαρητήρια να πούμε. Βλέπουμε και το κύπελο. Και προπονητής και συγχαρητήρια. Ευχαριστώ, καλημέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. 32 μετάλλια, 32 μετάλλια και δεύτερη θέση στη γενική κατάταξη. Πρόκειται για μια ιστορική στιγμή που είναι πολύ δύσκολο να επαναληφθεί, κατά τον ίδιο τρόπο που είναι δύσκολο να επαναληφθεί η επιτυχία το 2004 στο ποδόσφαιρο. Τόσο σπάνιο. Okay. Ναι, πραγματικά φτάσαμε στην κορυφή έπειτα από ατελείωτες προσπάθειες που απέτησαν χωρίς υπερβολή αίμα, δάκρυα και υδρότα από το 2011 μέχρι σήμερα. Εργαστήκαμε με την υπομονή της αγώνας που πέφτει στο ίδιο σημείο και ενώ στην αρχή κανένας δεν της δίνει σημασία, μετά από λίγο δημιουργεί λίμνη νερού. Καταφέραμε και αφυπνίσαμε ανθρώπους που εμπνεύστηκαν από αυτή την προσπάθεια και έτσι οι λίγοι ονειροπόλοι που ξεκινήσαμε στην αρχή γίναμε περισσότεροι. Αυτοί οι περισσότεροι μπήκαν σε διαδικασία προπονήσεων και φιλοδοξιών και φτάσαμε σε αυτή την κορυφαία ιστορική στιγμή, όχι μόνο να είμαστε παρόντες στους πρώτους Μεσογειακούς Αγώνες, αλλά και πρωταγωνιστές. Σε αυτούς τους αγώνες, ποια είναι τα αγωνίσματα? Γενικά να πούμε στον κόσμο που δεν γνωρίζει ότι η αθλητική ναυαγοσωστική είναι πάνω από 100 χρόνια άθλημα και φιλοδοξεί το 2032 να μπει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Άρα η συγκυρία της παράλληλης διεξαγωγής Μεσογειακό με Ολυμπιακούς είναι ευτυχής, γιατί έχει έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Και τα αγωνίσματα είναι 40 που διεξάγονται στην αστεριά θάλασσα και βασίζονται στο κολύμπι, διάσωση, τρέξιμο, κοπηλασία και πρώτη βοήθεια σε ατομικά αγωνίσματα ή σκηταλοδρομίες. Εμείς βέβαια τώρα, σε αυτή την πρώτη έκδοση των Μεσογειακών Αγώνων που έγιναν στη Ρώμη, περιοριστήκαμε μόνο στα αγωνίσματα πισίνας, όπου ήταν αγωνίσματα ταχύτητας που περιλαμβάναν κολύμπι κάτω από εμπόδια ή κολύμπι που προϋπέθεται διάσωση σε ατομικά αγωνίσματα ή σκηταλοδρομίες. Πάντως, εγώ προσωπικά, γνωρίζοντας ότι έχουμε τόσο καλούς ναυαγοσώστες, χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί τα στοιχεία λένε ότι από τις αρχές του χρόνου μέχρι το τέλος του Ιουλίου είχαμε 240 πνιγμούς. Ένα μικρό χωριό χάσαμε. Παρά τις δικές σας προσπάθειες. Κοιτάξτε, αυτό είναι και ο στόχος της Ένωσης Αθλητικής Ναυαγοσωστικής Ελλάδας, αλλά και του ίδιου του αθλήματος. Δηλαδή, εμείς δεν φιλοδοξούμε να γίνουμε συλλέκτες μεταλλίων. Ο υπέρτατος σκοπός είναι μέσω αθλητισμού να προστατεύσουμε τη δημόσια υγεία από τραυματισμούς. Δηλαδή, να παρακινήσουμε τους επαγγελματίες ναυαγοσώστες να έρχονται στους αγώνες και για να έρθουν πρέπει να κάνουν προπόνηση ώστε να έχουν καλή φυσική κατάσταση. Άρα οι προπονήσεις για τους αγώνες τους δημιουργούν επιχειρησιακή κατάσταση για να είναι ετοιμοπόλεμοι στην παραλία ή στην πισίνα. Και ταυτόχρονα όμως προετοιμάζουμε μέσω αθλητισμού και τα δυνητικά θέματα που είναι υλουόμενοι, έτσι ώστε να μάθουν να προστατεύουν τον εαυτό τους και σε μια επίγουσα κατάσταση, αν δεν υπάρχει ναυαγοσώση, να μπορούν να βοηθήσουν τον συνάνθρωπό τους. Δηλαδή, η έννοια του αθλήματος είναι μια μεγάλη ομπρέλα που θωρακίζει επιχειρησιακά τόσο τους επαγγελματίες όσο και τα θύματα, για να μην γίνουν θύματα. Μάλιστα. Κύριε Αβραμίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια και πάλι. Συγχαρητήρια, να σώζετε ζωές και να κερδίζετε μετάλλια. Καλημέρα σας.